Γιατί βρίζετε τον Justin Timber? Γιατί βρίσκεται... Τόσο πολύ έχω νευριάσει. Γιατί βρίζετε τον Justin Bieber? Γιατί δεν μπορώ να καταλάβω. Γιατί το βρίζετε? Γιατί το βρίζετε, ρε παιδί μου? Δεν τρελαίνομαι τώρα. Δεν μπορώ να καταλάβω το λόγο. Καθόστε και βρίζετε τον Justin Bieber. Ναι, έτσι είναι, λιώσει, δεν ξέρω τι είναι. Γιατί? Και γιατί όλοι παίρνετε μια κάμερα όπως πήρα εδώ και βγαίνετε στο YouTube και λέτε μαλακίες, δεν κατάλαβα. Κάτω με εδώ και ασχολούμαι μαζί σας, εγώ πολύ άσχολα το μωρέ. Εγώ θα σηκωθώ από το πρωί, έχω πολλές ασχολίες. Πολύ άσχολο, πολύ ασχολία. Το λέει η κουβέντα. Αλλά τσατίστηκα γιατί βρίζετε τον Justin Bieber. Αδυνάμωσε λιγάκι, πολύ μ' αρέσει εδώ. Άκου. Δώσε. Πάλι μόνο που μιλά. Στον δρόμο περπατάω, περαστικοί με βλέπουν, με γελάω. Μαζεύω σακούλες παρεπιπτόντως από κάθε ψώνια που κάνω και τα στιβάζω εγώ γιατί που μαζεύω σκουπιδάκια και τέτοια και δεν ξέρω γιατί. Γιατί βρίζετε τον Justin Bieber? Δεν νομίζω ότι εγώ το ξεχνάω και πιάνω άλλη κουβέντα έτσι για να κάνουμε μουκαπέτι να περάσει η ώρα, γελέστε. Γιατί βρίζετε τον Justin Bieber? Δεν μπορώ να καταλάβω. Δεν μπορώ να καταλάβω την ιδιοσυγκρασία του μυαλού σας, το εγώ σας, το αποφυκτικό σας χώρο που έχετε μέσα στο μυαλό σας. Δεν μπορώ να καταλάβω τι και τρελαίνομαι ρε παιδί μου και τα παίρνω εγώ τώρα. Άνοιξε ρε εσύ, δώσε εδώ. Εγώ κοιτάξτε, με βλέπετε. Είμαι μία όμορφη κοπέλα, έτσι, όμορφη κοπέλα. Και ναι, δέχτηκα και καταδέχτηκα να βγω να σας μιλήσω. Γιατί εγώ δεν έχω κόμπλεξ και ταμπού, ούτε προκαταλήψεις. Τα πουλιά πεθαίνουν τραγουδώντας. Δυναστεία, Ντάλλας, Χαβάη 5-0. Μη βρίζετε τον Justin Bieber. Να το κλείσω? Δεν παίρνει άλλο. Γεια σας!